Δεξιά στο 12, κόρνερ. Πρώτο για τη Στουτγκάρδη. Κεφαλιά Χαγκή, ευκαιρία μεγάλη και 1-0 Στουτγκάρδη. Νάτος ο Καρίμ Χαγκή, δεύτερο σερί μάτς που παίζει βασικός ο Τινήσιος, που ήρθε το καλοκαίρι από το ΑΝΟ. Από νωρίς τα προβλήματα για την Ντόρτμουντ και πάλι κόντρα στον κακόδαιμονα. Σαχίν από τα αριστερά στο 19. Ψηλά η μπάλα, Σοκράτης η κεφαλιά και η μπάλα στα δίχτυα. Σοκράτης Παπασταθόπουλος, ο δικός μας άνθρωπος στη Bundesliga, πετυχαίνει το 1-1. Δεν πρέπει να υπάρχουν πολλά πιο ονειρεμένα πράγματα στην καριέρα ενός ποδοσφαιριστή. Ρόις, η μπάλα κοντράρει, Μάρκο Ρόις, βρίσκει χώρο, εκτελεί, η μπάλα στα δίχτυα. Γκολ και θέαμα στην 11η αγωνιστική της Bundesliga, φίλες και φίλοι του γερμανικού ποδοσφαίρου, στο 22. Μέσα σε 4 λεπτά η Dortmund ανατρέπει το εις βάρος του σκορ. Η Στουτγκάρδη επαναπαύθηκε στο γκολ του Χαγκή. Παπασταθόπουλος στο 19, Ρόις στο 22. Για δεύτερη φορά, σερί. Βράδυ Παρασκευής, τακουνάκι Ρόις, Λεβαντόσκι και 2-1. Το γκολ μετράει κανονικά, ο Ρόμπερτ Λεβαντόσκι ανεβαίνει στην κορυφή της λίστας των σκόρερ με 7 γκολ. Στο περφαλιά πρώτη τον καλύπτει τον Ρόις ο Σακάι. Η νέα προσπάθεια, τακουνάκι από τον Ρόις και πάλι ο Σακάι, ο υπέτειος στην ουσία αυτού του γκολ για την Borussia Dortmund. 3-1. Ένα γέμισμα εδώ, λάθος, ευκαιρία και πάλι με Λεβαντόσκι. Στο 56 συνεχίζει το ρεσιτάλ το Πολωνός. 8ο εφετινό γκολ, πρώτο σκόρερ στην κατηγορία ο Λέβα. 4 γίνει σέντρα από την Στουτγκάρδη, Μιχιταριάν. Εξαιρετικό γέμισμα, Σακάι, ό,τι να είναι ο Ιάπωνας. Η εκτέλεση από τον Λεβαντόσκι, 8 τα γκολ του, περνάει Μπίσεβιτς, Σαμ, Μάντζουκιτς και Фирминьо. С какими целями его держит сейчас на поле Шнайдер, совершенно невозможно понять. Куба, штанга, хет-трик Левандовски. Привет! Добрый вечер! Окончательно и наступает для Штутгарта. Совершенно бездарный розыгрыш мяча на своей половине поля. Опять нет защитника на своем месте. И посмотрите, все стоят, смотрят, куда отскочит мяч от штанги. В то время как Левандовский к этому мячу ускоряется. 9-й гол поляка. Смотрите. Все начинает Вайденфеллер, бросает на Блащиковски. Тот мгновенно разгоняет атаку пасом на Роберта Левандовски. И дальше, смотрите, Абамеянг один, защитника нет. Это Ляйтнер здесь рядом с ним. И от Ляйтнера мяч залетает в ворота Свена Ульрайха. Да, от коленки Ляйтнера. Левандовский тронул мяч уже за линией, поэтому записан гол будет либо на Ляйтнера, либо на Абамеянга. Деклассирован просто Штутгарт. Я думаю, что в адрес Фредди Бобича еще что-то прозвучит после матча с трибун. Его уважают как футболиста в Дортмунде, но очень невысокого мнения о нем как о менеджере. Тем более